Η Θράκη αποτελεί περιοχή των Βαλκανίων με τους κατοίκους της τους Θράκες να εμφανίζονται για πρώτη φορά στην ελληνική μυθολογία. Η αρχαία θρακική πόλη Σεφθόπολης και ο τάφος του Καζαλίκ βρίσκονται στην κοιλάδα του Καζαλίκ ή κοιλάδα των βασιλέων της Θράκης. Στην κοιλάδα του Καζαλίκ, ανάμεσα στα βουνά Σρέντνα, Γκόρα και Έμο, ιδρύθηκε το βασίλειο των Οδρισσών τον 5ο αιώνα π.Χ., αποτελώντας το μοναδικό ενιαίο θρακικό βασίλειο. Μετά το θάνατο του Σέφτη του πρώτου, το βασίλειο των Οδρισσών διαιρέθηκε. Μέχρι τότε δεν είχε διεισδύσει το ελληνικό στοιχείο στα θρακικά φύλλα παρά μόνο την εποχή του Φιλίππου. Ανεξάρτητο παρέμεινε το οδρυσσιακό κράτος με ηγεμόνα τον επαναστάτη Σέφτη και πρωτεύουσα τη Σεφθόπολη. Τελικά και ο Σέφτης ο Τρίτος γίνεται υποτελής των Μακεδόνων και ο Λυσίμαχος το 306 ή 305 π.Χ. ανακηρύσσει τον αυτό του βασιλέα της Θράκης. Τα ερείπια της αρχαίας πόλης Σεφθόπολης ανασκάφηκαν από Βούλγαρους αρχαιολόγους το 1948 κατά την κατασκευή της τεχνητής λίμνης Κοπρίνκα. Λήφθηκε η απόφαση η αρχαία Σεφθόπολης να καλυφθεί από τα νερά της τεχνητής λίμνης και σήμερα βρίσκεται στο βυθό της. Σημαντικός παράγοντας για τον εξελληνισμό των Θρακών ήταν η θρακική αφομοίωση από τους Έλληνες. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, ο Ερμής είναι ο πιο αγαπητός θεός από τους βασίλεις των Θρακών. Τις πρώτες πληροφορίες για τις τελετές κηδείας υψηλόβαθμων Θρακών περιγράφονται επίσης από τον Ηρόδοτο. Για 3 ημέρες το σώμα του νεκρού εκτίθεται και θρηνείται, θυσιάζοντας ζώα και πραγματοποιώντας το νεκρικό συμπόσιο. Ο νεκρός σκεγόταν ή θαβόταν, ανυψωνόταν ένας χωμάτινος τύμβος και διεξήγαγαν επικίδιους αγώνες. Ένα έθιμο που προκαλεί εντύπωση είναι ο φόνος της αγαπημένης γυναίκας του νεκρού. Οι φίλοι του νεκρού αναλάβαιναν να επιδείξουν ποια ήταν η σύζυγος που θα θυσιαζόταν. Η κληρονομιά των Θρακών είναι πολλά αρχαία μνημεία και τύμβοι. Ο πιο ξεχωριστός και αυτός που ανακαλύφθηκε πρώτος είναι ο τάφος του Καζαλίκ, αν και βρέθηκε συλλημμένος ήδη από τα αρχαία χρόνια, καθώς οι αρχαιοκάπηλοι παραβίασαν την πόρτα και τον προθάλαμο. Χρονολογείται στα τέλη του 4ου αιώνα π.Χ. και είναι το παλαιότερο και μοναδικό μνημείο με διατηρητές στιχογραφίες στην Ευρώπη. Ανακαλύφθηκε τυχαία από ομάδα στρατιωτών κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Η αξιοποίηση του τάφου ως μνημείο και η κορύφωση των έργων για την προστασία του τύμβου γίνονται το 1974, όταν αναγείρεται ένα ακριβές αντίγραφο για την εξυπηρέτηση των επισκεπτών. Ο Καζαλίκ αποτελείται από τον προθάλαμο για το άραμα, τα άλογα ή τους σκλάβους που συνόδευαν τον νεκρό στη μεταθάνατον ζωή. Τον διάδρομο που ήταν ένα μικρό δωμάτιο για τα πράγματα που χρειάζονταν στη μεταθάνατον ζωή και το ταφικό θάλαμο για το σώμα του νεκρού. Σπάνιο για ταφικό μνημείο είναι οι Ιωνικοί Κύονες, ενώ αποτελεί μνήμηση μνημειώδους ελληνιστικού κτηρίου. Τα υλικά κατασκευής του ταφικού θαλάμου και του διαδρόμου είναι τούβλα, ενώ πέτρα χρησιμοποιήθηκε μόνο για την είσοδο του θολωτού δωματίου. Ο τάφος του Καζαλίκ ξεχωρίζει για τις στιχογραφίες του σε έκταση 40 τετραγωνικών μέτρων. Επισκέπτης μπορεί να τις δει στο διάδρομο του τύμβου, αλλά αυτές στον τρούλο του νεκρικού θαλάμου τον κάνουν να ξεχωρίζει. Το πρώτο πεδίο μιμείται την όψη πέτρας, το δεύτερο είναι ουδέτερο, βαμμένο με κόκκινο της Πομπίειας και το τρίτο πεδίο, το Ιωνικό Επιστήλιο, έχει ικανογραφημένες τοιχογραφίες που εμφανίζουν σκηνές μάχης. Οι τοιχογραφίες του θρακικού τάφου αποτελούν ταυτόχρονα μαρτυρία επιτάφιων αγώνων.
Οι αμφικλινοί στίχοι του διαδρόμου καλύπτονται καθ' όλο το μήκος τους από σκηνές της επικίδιας τελετής με έφυπους θράκες, ενώ η θολωτή στέγη καλύπτεται από αγώνες αρμάτων. Η πιο εντυπωσιακή σκηνή είναι στον ταφικό θάλαμο και δείχνει την νεκρόσιμη τελετή. Στο κέντρο βρίσκεται ένας ευγενής θράξ, στεφανωμένος με νεκρικό χρυσό στεφάνι και η γυναίκα του με το κεφάλι σκυμμένο από το πένθος, ενώ το χέρι του άντρα ακουμπάει αυτό της γυναίκας σε μια χειρονομία αποχαιρετισμού. Σε κεντρικό ρόλο είναι και ένα ζευγάρι πολεμιστών με πραγματολογικό μήνυμα, καθώς δείχνει τη συνάντηση Θρακών και Μακεδόνων. Πάνω από τη ζωφόρο υπάρχει μια δεύτερη, μικρότερη και καταλαμβάνει το ανώτερο μέρος του τρούλου με 3 αγωνιστικά άρματα. Οι εικόνες της αρματοδρομίας είναι σχηματικές, χωρίς λεπτομέρειες. Τα βασικά χρώματα που χρησιμοποιούνται στις τοιχογραφίες είναι το κόκκινο, το κίτρινο, το λευκό και το μαύρο, καθώς ο ζωγράφος χρησιμοποιεί την παραδοσιακή τετράχρωμη ελληνική παλέτα. Όμως υπάρχουν 2 αναπάντητα ερωτήματα. Ποιος είναι ο ζωγράφος και για ποιον φτιάχτηκε ο τάφος? Εικάζεται πως ο ζωγράφος ήταν καλλιτέχνης τοπικής προέλευσης, εξοικειωμένος με τα πρότυπα της αρχαίας ελληνικής τέχνης και λιγότερο πιθανό να ήταν ελληνικής καταγωγής. Αυτό το μαρτυρούν η παλέτα των χρωμάτων και τα ιωνικά επιστήλια. Όσον αφορά το δεύτερο ερώτημα για το ποιος είναι αυτός για τον οποίο φτιάχτηκε ο τάφος, εικάζεται πως είναι κάποιος τοπικός αριστοκράτης ή στρατηγός στην εποχή της παρακμής της Θράκης, ή κάποιος ηγεμόνας βασιλιάς που είχε παντρευτεί με ντόπια πριγκίπισσα, ή ακόμη και Μακεδόνας στρατιώτης του Λυσίμαχου. Ο θρακικός τύμβος του Καζανλίκ συμπεριλήφθηκε το 1979 στον κατάλογο Παγκόσμιας Πολιτιστικής και Φυσικής Κληρονομιάς της UNESCO, καθώς οι τοιχογραφίες του τάφου είναι μοναδικές στην παγκόσμια ζωγραφική της περίοδου του 4ου ως 3ου αιώνα π.Χ. Λόγω της μοναδικότητας του τύμβου και για να διατηρηθούν τοιχογραφίες ανέπαφες για τις επόμενες γενιές, ανοίγει για επισκέψεις μόνο με άδεια του Υπουργείου Πολιτισμού της Βουλγαρίας. Αυτός είναι και ο λόγος που κατασκευάστηκε ένα ακριβές αντίγραφο του τάφου, ακριβώς δίπλα στον πρωτότυπο, δίνοντας στους τουρίστες την ευκαιρία να γνωρίσουν αυτό το παγκόσμιο πολιτιστικό μνημείο. Ο τάφος του Καζανλίκ είναι ένα από τα αριστουργήματα της θρακικής τέχνης και μνημείο παγκόσμιας σημασίας και αξίας με επιρροές από τον ελληνικό πολιτισμό που αξίζει να επισκεφτείτε.